Εσείς τι περιμένετε να ακούσετε το απόγευμα τον Πρωθυπουργό, στο οικονομικό κομμάτι εννοώ. Από ό,τι διαβάζουμε, γιατί και εγώ διαβάζω τα οικονομικά sites. Απλώς εσείς έχετε άλλη εμπειρία και τα αξιολογείτε διαφορετικά. Γι' αυτό ρωτώ. Από προηγούμενους προϋπολογισμούς, αυτό που βλέπω, κύριε Φιλιππακόπουλε, είναι τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ότι η κυβέρνηση προσπαθεί εμπροστοβαρώς να κλειδώσει μία αύξηση μισθών, συντάξεων ή όπου χρειάζεται ή έχει υποσχεθεί ότι θα δώσει πριν το 2024 και το 2025, όπου θα ξαναεφαρμοστεί το δημοσιονομικό σύμφωνο. Άρα οι Ευρωπαίοι δεν θα δίνουν δυνατότητα διαπραγμάτευση για κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν εμπροστοβαρώς είναι έξυπνο αυτό, το προσπαθεί να το κάνει, διότι δεν θα υπάρχει μετά η δυνατότητα. Το δεύτερο είναι ότι εμπροστοβαρώς επίσης προσπαθεί να εφαρμόσει μεταρρυθμίσεις χρησιμοποιώντας το momentum, το θετικό που υπάρχει, δηλαδή η αξιωματική αντιπολίτευση είναι σε πολιτικό και οργανωτικό βέρτικο. Και επίσης διεθνώς η πρακτική δείχνει ότι αν δεν εφαρμόσεις τον πολιτικό κύκλο τον πρώτο χρόνο της μεταρρυθμίσης, μετά χάνεται η δυναμική σου. Αυτό που με φοβίζει όμως, και θα κλείσω έτσι την απάντησή μου, είναι ότι υπάρχει ακόμα ένας φορμαλισμός στις μεταρρυθμίσεις, ο οποίος κυνηγά το ελληνικό κράτος από ιδρύσεώς του σχεδόν. Δηλαδή, εφαρμόζονται πολλοί νόμοι, πολλές εγκύκλοι, αλλά η υλοποίησή τους, η πρακτική, πάσχει. Άρα λοιπόν να προσέξουμε το τμήμα της υλοποίησης σε κάθε μεταρρύθμιση, το οποίο έχει πολλά προβλήματα, και όχι απλώς της ψήφισης νόμων και εγκυκλίων. Μάλιστα. Τώρα βέβαια, για το πρώτο που είπατε, αυτά που θα πει, που θα εξαγγείλει, είναι στο πλαίσιο των όσων έχουμε ακούσει ήδη. Δεν θα έχουμε κάτι παραπάνω, δεν θα έχουμε κάποιον άσπρο μανίκι, όπως τουλάχιστον λένε οι συνεργάτες του Πρωθυπουργού. Αυτό δεν το γνωρίζουμε, διότι διέρευσε ότι μπορεί να συμβεί και κάτι τέτοιο. Αυτό που θα δούμε άμεσα για το 2023 είναι το Market Pass, το οποίο θα συνεχίσει να ισχύει. Και οι όποιες αυξήσεις, επαναλαμβάνω, θα είναι από το 2024, όπως τουλάχιστον διέφερε. Και επίσης έχουμε το καινούριο, το οποίο από χθες κυκλοφορεί, είναι ότι δεν θα υπάρχει το πέναλτι του 30% σε συνταξιούχους που δουλεύουν. Αυτό είναι πολύ σωστό για δύο λόγους. Καταρχήν, το γενικότερο πλαίσιο, το 2070, μόνο το 50% του πληθυσμού θα είναι ενεργός. Άρα λοιπόν, αν συνεχιστεί αυτή η δημογραφική γύρανση, πρέπει ακόμα και οι άνθρωποι που βγαίνουν σύνταξη να συνεχίζουν να παρέχουν υπηρεσίες, ναι, προκειμένου κάπως να αποφορτιστεί το πρόβλημα. Και το δεύτερο είναι εισόδημα το οποίο δεν μπορείς να το πιάσεις ούτως ή άλλως, καλύτερα να μειώσεις το φορολογικό συντελεστή και να το καταγράψεις για να το φορολογήσεις. Και αυτό δεν είναι άσχημο σαν κίνηση. Μάλιστα. Τώρα, είναι δεδομένο, γιατί έχει υποθεί, ότι εκτός από εμάς στην Ελλάδα περιμένουν και οι ξένοι οίκοι, περιμένουν από εδώ, από εκεί, να ακούσουν τις προγραμματικές δηλώσεις, γιατί έχουμε και την εκκρεμότητα της επενδυτικής βαθμίδας. Το πότε θα την πάρουμε, τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Εκτιμάτε ότι θα έρθει και πιο νωρίς η επενδυτική βαθμίδα από τον Οκτώβριο, το φθινόπωρο που περιμένουμε? Όπως είχα πει και σε προηγούμενη τοποθέτηση, εγώ νομίζω ότι θα γίνει προς το τέλος του χρόνου, γιατί θα πρέπει να δουν και τον προϋπολογισμό εγκεκριμένο και ψηφισμένο τον Οκτώβριο, ναι, λογικά. Θα περιμένω να δουν λίγο και το πλαίσιο της Ευρωζώνης, το οποίο δεν πάει καλά. Είμαστε πολύ κοντά στο να χτυπήσει ύφεση η Ευρωζώνη των 20. Θα δούμε προς τα πού πάει και το πλαίσιο διαπραγμάτευσης των δημοσιονομικών κανόνων. Άρα λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα γίνει Νοέμβριο με Δεκέμβριο. Νοέμβριο με Δεκέμβριο. Επιμένω το 23 αυτή η αναβάθμιση. Κύριε καθηγητά, όμως έχουμε και, θα έλεγα, δύο μεγάλα αγκάθια. Ο πληθωρισμός, εντάξει, δεν είναι μόνο δικός μας, είναι ευρωπαϊκός, είναι γενικός. Το προσπερνώ αυτό. Έχουμε το αρνητικό ισοζύγιο πληρωμών, που είναι μεγάλο πρόβλημα, και τη συνεχόμενη αύξηση του ιδιωτικού χρέους, που είναι και αυτό τεράστιο πρόβλημα. Και τα δύο είναι πολύ μεγάλα προβλήματα. Στο ιδιωτικό χρέος, στα μη εξυπηρετούμενα δάνεια, το πρόβλημα το οποίο το είχαμε εθίξει είναι σε αυτά που έχουν κειμενόμενο επιτόκιο και δεν έχουν ρυθμιστεί και είναι στα funds. Εκεί λοιπόν υπάρχει σοβαρό πρόβλημα που πρέπει να το δει η Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους πολύ σοβαρά. Εμένα με φοβίζει πιο πολύ η αύξηση της μη πληρωμής ασφαλιστικών εισφορών, που πλέον έχει ξεπεράσει τα 46 δισεκατομμύρια και μπορεί να τεινάξει τον ΕΦΚΑ στον αέρα. Ξέρετε, για να μπορέσει να εξισορροπήσει ο ΕΦΚΑ, παίρνει χρήματα, τραβάει χρήματα από τον προϋπολογισμό. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε εκεί πέρα πώς μπορούμε να δούμε αυτό το πρόβλημα. Και επίσης, για τους φίλους, να επισημάνουμε για άλλη μια φορά ότι από αυτό το χρέος, ειδικά των ιδιωτών προς την εφορία, προς τα κρατικά ταμεία, περίπου το 30% μόνο είναι
δια να το να εισπραχτεί. Το άλλο είναι ανεπίδεκτο εισπραξής, γιατί με βάση το άρθρο 82 του κώδικα δημοσίων εσόδων έχουν εξαντληθεί τα όποια μέτρα για κατάσχεση ή για οτιδήποτε Μάλιστα. άλλο. Άρα λοιπόν να κρατάμε λίγο μικρό καλάθι για εκείνο το μεγάλο ποσό. Μάλιστα. Και για το άλλο μεγάλο θέμα, με τη φοροδιαφυγή, εκεί σηκώνουμε τα χέρια, κύριε καθηγητά. Εν μέσω τουριστικής περίοδου είναι πολύ δύσκολο να πάρεις μέτρα. Αυτά παίρνονται αρκετά πιο πριν. Ναι. Αλλά επαναλαμβάνω αυτό το οποίο είχαμε πει, η διασύνδεση των ταμιακών μηχανών και η άμεση καταβολή του ΦΠΑ. Εγώ θα μείνω μόνο σε αυτά τα δύο, όχι σε 100 μέτρα. Ναι. Δηλαδή ότι κάθε επιχείρηση, ό,τι ΦΠΑ εισπράττει, πρέπει άμεσα αυτό να διασυνδεθεί με τον λογαριασμό της εταιρείας και να το καταβάλει στην εφορία. Διότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, κύριε Φιλιππακόπουλε, με τη μη καταβολή ΦΠΑ ή με μηχανές οι οποίες δεν λειτουργούν σωστά. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Καθηγητά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εδώ είμαστε να ακούσουμε τις προγραμματικές και να κάνουμε μια νέα συζήτηση επί τη βάση αυτού που θα έχουμε ακούσει όμως. Να μην νικάζουμε. Αν και νομίζω ότι είμαστε πολύ κοντά σε αυτά που θα ακούσουμε το απόγευμα. Το τοπίο είναι, για να κλείσουμε, τώρα μου ήρθε μια, θυμήθηκα, ο Economist τον Απρίλιο, σε ένα ωραίο άρθρο είχε μια εικόνα της Μόνα Λίζα με αυτό το παιγνιώδες χαμόγελο. Πραγματικά δεν ξέρουμε αν γελάει ή θα κλαίει το ευρωπαϊκό ή το ελληνικό σκηνικό. Ας ελπίσουμε να είμαστε αισιόδοξοι ότι θα συμβεί κάτι θετικό. Να είμαστε στο χαμόγελο της Μόνα Λίζα. Ναι.